Κύριε Καλακόπουλε, στην παρούσα φάση νομίζω ότι με πολλά εισαγωγικά είναι βολικά τα πράγματα για τους οικολόγους, διότι όλοι κουτσά στραβά είναι σε μια ίδια αφετηρία. Σε μια γενική αφισβήτηση του πολιτικού συστήματος, όπου όλοι μας βάζουμε τα πράγματα από την αρχή. Τους εξετάζουμε όλους για να δούμε τι ακριβώς θα κάνει. Εδώ λοιπόν δεν έχουν οι οικολόγοι πράσινοι αυτή την πίεση που είχαν στα προηγούμενα χρόνια, την πίεση που λέμε του δικομματισμού, και να εκφράσουν το διαφορετικό τους πολιτικό λόγο. Ή σφάλογο. Όχι, έτσι ακριβώς είναι. Ωστόσο για μας ο στόχος, ξέρετε πολύ καλά κύριε Αρβανίτη και κυρία Κασίμη, ότι σε πρώτη φάση είναι το να καταφέρουμε να μπούμε στη Βουλή, άρα το να πετύχουμε το 3%. Θα αποκτήσουμε λόγο που δεν τον είχαμε τον προηγούμενο καιρό, νομίζω το βλέπετε, απήχαμε από όλα τα μήμια. Κατά σύνεπε το πρώτο και σημαντικό για μας είναι να καταφέρουμε να πετύχουμε λοιπόν αυτό το 3% που θα μας δώσει τη φωνή που χρειαζόμαστε. Έχουμε μια διαρκή παρουσία στα πράγματα, είμαστε ενεργοί πολίτες, δεν είμαστε πολιτικοί με την έννοια του επαγγελματία. Αυτό είναι κάτι ξεκάθαρο που πρέπει να το τονίσουμε. Είμαστε ερασιτέχνες, είμαστε άνθρωποι της δουλειάς. Αυτό που ζητάμε είναι να ακουστεί αυτός ο λόγος. Πιστεύετε ότι ο κόσμος σας ψηφίζει για το πρόγραμμά σας ή είναι ακόμα ψήφος διαμαρτυρίας? Έχω την αίσθηση ότι τα τελευταία χρόνια το έχετε δει και εσείς, ας πούμε, για το πώς εξελίχθηκαν τα αποτελέσματα στις διάφορες εκλογές αναμετρήσεις. Έχουμε φτιάξει ένα εκλογικό σώμα που μας ακολουθεί πιστό σε αυτές τις αρχές που έχουμε περάσει. Μάλιστα. Το συζητώ, σαφώς. Θα ήθελα να κάνω μια συγκεκριμένη ερώτηση. Θα συμμετείχατε σε μια κυβέρνηση όπου θα ήταν οι δύο από τους βασικούς πρωταγωνιστές, Πασόκ Νέα Δημοκρατία, και ένας τρίτος, ίσως και θα ήσασταν ο ένας τέταρτος? Κύριε Αρβανίτη, είναι πολύ σαφές. Μέσα στη δικιά μας τη φιλοσοφία είναι η υπόθεση που λέγεται συνένεση. Συνένεση και συμφωνία. Αλλά πώς? Προγραμματικές συμφωνίες. Σαφέστατα. Σε κάποια βάση. Με ποιους να συνεργαστείς? Εξηγήστε με ποιους. Με τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Ναι, με αυτούς. Είναι αυτοί που δημιούργησαν την κρίση. Άρα με αυτούς δεν θα συνεργαστείτε? Έχω την εντύπωση πως απάντησα ήδη. Σαφώς όχι. Με το καλοχαιρέτα, το πολύ εύστοχο που είπατε και που χαμογελάσαμε, προφανώς υπονοήσατε τις σχέσεις, τις πολιτικές σχέσεις, έτσι πως τις έχετε δομήσει. Δηλαδή μιλάμε για τις πελατειακές σχέσεις που έχετε φτιάξει. Ποιος είναι υπεύθυνος? Δεν σας διακόψα. Ποιος είναι αυτός λοιπόν που δόμησε αυτές τις πελατειακές σχέσεις? Εσείς 37 χρόνια αυτό έχετε κάνει. Έχετε τον ψηφοφόρο δυστυχώς δεμένο με την ψήφο του δίπλα σας. Αυτό που κάνετε είναι να καταστρέφετε τη σχέση του πολίτη με την πολιτική. Εφαρμόζοντας πολιτιακές σχέσεις, πελατειακές σχέσεις. Κύριε Νικολακόπουλε, έχετε δίκιο. Και τα κατανοούμε κι εμείς. Και από το κομμάτι της Νέας Δημοκρατίας, που δεν έχει βέβαια τη τεράστια ευθύνη την οποία έχει το Πασόκ, αλλά έχει η Νέα Δημοκρατία ευθύνη για την πορεία που βρίσκεται σήμερα ο τόπος. Τις διαπιστώσεις τις ξέρουμε όλοι. Τι προτείνετε όμως, δεν μας λέτε? Διαπιστώνετε κάτι? Ναι. Πάρω πάλι το λόγο. Κατηγορείτε και καταγγέλλετε, δεν προτείνετε. Αφού σας πετάει την μπάλα. Νομίζω πως είναι πολύ σαφές το ότι έχουμε προτείνει, το είπα και προηγούμενα. Πάει πια αυτό το πολιτικό σύστημα έτσι όπως το ξέρατε. Η 6 Μαΐου είναι η ημερομηνία που τελειώνει. Τι σημαίνει πάει? Τελειώνει και ξεκινάει κάτι άλλο. Αυτό το κάτι άλλο λοιπόν. Πρώτα απ' όλα να σας πω κάτι χαρακτηριστικό. Ακούω συνέχεια που μιλάτε. Μιλάτε για κυβερνήσεις κτλ. Πάει πια οι κυβερνήσεις αυτοδυναμίας. Τέλος. 37 χρόνια το είχατε αυτό. Τελείωσε. Μπαίνουμε σε μια καινούρια λογική. Τη λογική της συμφωνίας, της συνένεσης. Των μεγάλων κυβερνήσεων. Το είπαμε και εμείς. Αυτό λέω. Τι συμβαίνει? Πιστεύω ότι αυτός ο θυμός διακατέχει ολόκληρο το εκλογικό σώμα. Ποιος είναι ο κύριος λόγος? Είχαμε εναποθέσει στους πολιτικούς τις ευθύνες της διαχείρισης των πολιτικών πραγμάτων. Τις ευθύνες για τη χώρα. Απέτυχαν, ήταν ανεπαρκείς. Και εκεί είναι το θέμα της κριτικής όλου του πολιτικού συστήματος. Σας επαναλαμβάνω, όλο το εκλογικό σώμα είναι θυμωμένο.